τόσο γρήγορα βγαίνει μπροστά. Πάλι μια πολύ καλή σέντρα, κεφαλιά, το 2-0 από τον Αναστασάκο, που δείχνει ότι είναι και αυτός ένας ικανότατος σκόρερ. Πάλι ο Λίνο θα κάνει τη σέντρα, ο οποίος είναι πάρε βάλε αυτές οι πάσες που βγάζει. Ο Λίνο και πάλι τη σέντρα, πετάχτηκε ο Αναστασάκος μέσα στην κεφαλιά, 2-0. Εδώ μπορούμε να πούμε ότι αυτή τη στιγμή, εδώ και ένα λεπτό, από τη στιγμή που μπήκε το γκολ και μετά, υπνοτίστηκε η άμυνα και ειδικότερα το κέντρο του Εργοτέλη, με αποτέλεσμα να μην περίμενε ξανά να βγει όπως βγήκε την προηγούμενη φορά και προηγήθηκε ο ΠΑΟΚ. Και γι' αυτό είδαμε εδώ πέρα ότι θα μπορούσε, δεν κλείσαν τους χώρους, γιατί βλέπουμε ότι ο Λίνο είναι ένας πολύ καλός τεχνίτης αλλά και γρήγορος, μπορούμε να πούμε, επιθετικά, και δίνει μια διαφορετική όθηση. Αυτό είναι στα του και στα συν του ΠΑΟΚ, και βλέπουμε ότι πραγματικά οι μεταγραφές του Δεκεμβρίου πιάσαν τόπο και θα δούμε μια αριστερή πτέρυγα, κάτι στο οποίο είχε πρόβλημα από την αρχή του πρωταθλήματος και μετά, ειδικότερα του τραυματισμού του Βιερίνια, που δεν υπήρχε κάποιος παίκτης να οθήσει με ταχύτητα και με πολύ καλή τεχνική την αντίπαλη ομάδα.